κάνω το βίντεο ξανά το πράγμα. Όχι, όχι, κάμε την κίνηση μου πριν. Την κίνηση. Δημόσια είναι μπορώ. Όχι, όχι, την κίνηση. Bro, εν τέλεια, ναι. Την κίνηση. Δημόσια είναι μπορώ. Την κίνηση, γλύωρα. Πες μας λίγο. Δημόσια είναι μπορώ να κάνω τις κινήσεις μου. Να τα δουν. Ρεαλίστα από πού είναι. Τσίνοι που πρέπει να τα δουν είναι να τα δουν live. Θέλει να μας δείξεις κάτι πιο καλό. Κάμε την κίνηση. Τσίνοι που είναι να τα δουν. Να τα δούσει live. Εντάξει, που κάμερες δεν είναι πρώτα δείτε. Πες μας Εντάξει, λίγο πώς θα στοιχίσει το outfit σου σήμερα. γυαλί 1200 τσεκ. Τσεκ. Off-white φανέλα Για να μην λέμε και μαλακίες. 500 τσεκ. Τσεκ. Παντελόνι. Οπ. Ελπίζω δεν το είδατε το... Παντελόνι, μάρκα. Βλέπετε το stitch εδώ. Το κοκκινό. Γεια. Κοίτα εδώ, συνδυάση. Κάλβεν. Συνδυάση. Είναι τσεκ. Ο τσεκ. Παπούτσι... Δεν θα πω για το παπούτσι. Ανεκτήμητης αξίας. Ναι. Ναι. Κάλτσα. Τσεκ. Τσεκ. Το μαλλί. Το φράντζα. Ναι. Το πίσω το τέμιο δικό σου είναι. Όλα. Πόσα. Βγάλε και τον άλλο. Τσεκ. Αυτό είναι το μάνατζερ. Πες μας εσύ πώς θα στοιχίζει το outfit σου. Ευχαριστούμε. Κλείς το βίντεο. Κλείς το βίντεο. Κλείς το.